Τώρα για τον Κάρσα. Ο Κάρσας θα κάνει μεγάλο πλάγιο. Ζητάει να περάσουν όλοι οι συμπαίκτες του μέσα στη μικρή περιοχή. Εκτελεί. Κάρσας. Και μετά από λάθος της άμυνας, βλέπουμε γκολ για τον Πυθαγόρα. Διαιτής σφυρίζει το φάουλ. Ετοιμάζει ο Βελονάκης τώρα, τον σηκώθηκε για ζέσταμα. Ο Γιώργος Βελονάκης και ο Βαγιανός, δύο παίχτες, σε στέλνονται για τον Πυθαγόρα. Ο Κατσίκας είναι εδώ στην γραμμή, τη μεσαία γραμμή, έτοιμος να μπει, δίπλα στον τέταρτο. Εδώ όμως εκτελείται τώρα το φάουλ με τον Κάρσα. Ο Κάρσας πολύ καλά εκτελεσμένο και γκολ! Γκολ! Πολύ ωραίο γκολ, κυρίες και κύριοι. Πολύ ωραίο γκολ μετά από ωραία εκτέλεση φάουλ του Κάρσα. Θα αφήσει για τον Κάρσα. Ο Κάρσας θα βγάλει τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, εκεί όπου είναι πολύ ωραίο γκολ. Γκολ, κυρίες και κύριοι. Ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ από τον Καραμόσχο. Ο Καραμόσχος θα κάνει με κεφαλιά μετά από σέντρα πάλι του Κάρσα το 0-3. Το μπάι για τον Καραδίμο. Καραδίμος προσέχει για τον Τσεβά. Ο Τσεβά θα βγάλει πλάγια εκεί και η αλλαγή. Ο Κατσίκας πλασαρισμένος. Πάρα πολύ καλά γκολ. Γκολ για τον Πυθαγόρα. Το τέταρτο γκολ. Ο Κατσίκας είναι αυτός ο οποίος μετά το γύρισμα της μπάλας από τον Τσεβά κάνει το 0-4. Τσία της απονομής ξεκίνησε. Εδώ έχουμε εδώ ο αρχηγός του Διαγόρα παίρνει πρώτος το μετάλλιο. Ο αρχηγός του Διαγόρα, ο Τσαμουδάκης ο Λευτέρης. Ο Κατές, περνά τα τραυματίας ο ποδοσφαιριστής. Τα παιδιά εδώ είναι Διαγόρας λοιπόν για την απονομή των μεταλλίων. Οι απονομές γίνονται κανονικά. Οι παίκτες του Διαγόρα παίρνουν τα μετάλλια τους. Και ο γενικός αρχηγός εδώ, πολίτης, ο φίλος μας, η ψυχή του Διαγόρα, η ψυχή του ποδοσφαίρου στην Ικαριά. Έτσι λοιπόν. Εδώ έχουμε τώρα τα μετάλλια. Αφού πήραν τα μετάλλια από την πρόεδρο του Δοπονάς οι διαιτητές, τώρα έρχεται και η ομάδα του Πυθαγόρα. Τσιομπάι εδώ, Τσιομπάι πρώτος.
Ο βουλευτής Σάμου, ο κύριος Βαστάκης, απονέμει τα μετάλλια στην ομάδα του Πυθαγόρα. Οι παίκτες του Πυθαγόρα που με 4 γκολ πήρανε το κύπελο, το οποίο βλέπουμε εδώ, σε λίγο θα το σηκώσουνε. Ο βουλευτής Σάμου κάνει την απονομή στους παίχτες του Πυθαγόρα. Εδώ σε πρώτο πλάνο βλέπουμε τον Κάρσα. Ο Κάρσας. Και βέβαια τώρα έχουμε ο προπονητής. Εδώ ο Ηλίας ο Αναγνώστου. Ο αρχηγός, ο Σαράντου εδώ. Έτσι. Το κύπελο πρόεδρος Σάμου στο Σαπουνά. Σαπουνά. Το κύπελο για την ομάδα του Πυθαγόρα. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, έληξε ο τελικός της Σάμου. Έληξε ο τελικός της Σάμου, κυρίες και κύριοι. Ένας τελικός που βρήκε τον Πυθαγόρα Κοντακεΐκον νικητή με 0-4. Διαγόρας Ραχών. Διαγόρας Ραχών. Πυθαγόρας Κοντακεΐκον 0-4 για τον τελικό κυπέλου Σάμου. Κυπελούχος η ομάδα του Πυθαγόρα. Να είστε καλά, καλό απόγευμα.